Ρε αγάπη μου, τι έχεις? Μίλα μου σε παρακαλώ, τι έχεις? Τίποτε. Τι τίποτε, εσύ είσαι χάλια. Πέ μου. Θυμάσαι πριν 20 χρόνια που πρωτογνωριστήκαμε που ήσουν ακόμα 16 χρονών? Ναι, φυσικά θυμούμαι. Θυμάσαι μας έκοψε ο γύρις σου στο πίσω κάθισμα του αυτοκίνητου μου? Ναι. Μετά θυμάσαι που πιάνε το σιβέτο και είπε μου είτε παντρεύκουμε σε είτε να με κάτσει 20 χρόνια φυλακή? Ναι αγάπη μου, θυμούμαι το και τούτο. Σήμερα δεν αποφυλακίζουμε. Ρε αγάπη, ξέρεις το ότι κοιτάζομαι στον καθρέφτη και θωρώ μια κοτσάκαρη? Το πρόσωπο μου γέμωσε ρητίδες, το στήθος μου έπεσε, ο πισινός μου εκρεμάστηκε. Κοίτα! Πέ μου τίποτε να μου ανεβάσεις το ηθικό. Ρε μάνα μου πελάρες που λάβεις, έχεις πολλά ωραία έχεις πολλά ωραία πλούσια μάλλον. Ξέρεις τι, έχεις πολλά καλή όραση. Καλά πέλανε Στέλια, γιατί με δέρνεις? Να μου τούτη κολλούα που ήβραμε στην τσέπη σου και γράφει Οξάνα. Μάνα μου, την κυρία Γενέβια στον υπόδρομο Οξάνα είναι η φοράδα που στοιχημάτισα. Αμάν. Αγάπη μου, sorry, επαρεξήγησα σε. Ώρες ούτε κι εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς αντιδρώ έτσι. Sorry. Μόλις έπιασε τηλέφωνο η φοράδα σου και γύρευκεσαι.